Χαίρετε, είμαι ο Κωνσταντίνος Λαζαράκης, Master of Wine και σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς μπορούμε να χαρούμε περισσότερο τα λευκά μας κρασιά. Αρχικά θα μιλήσουμε για το ποτήρι. Πρέπει να έχουμε ένα κατάλληλο ποτήρι για λευκά κρασιά. Ποιο είναι αυτό? Τα ποτήρια για λευκό κρασί συνήθως είναι μικρότερα από τα ποτήρια που χρησιμοποιούμε για τα κόκκινα κρασιά. Το κόκκινο κρασί το σερβίρουμε σε μεγαλύτερα ποτήρια. Γιατί αρχικά το κόκκινο κρασί θέλει περισσότερο αέρα, περισσότερο όγκο για να εκφράσει τα αρώματά του, αλλά και το λευκό κρασί πίνεται δροσερό. Άρα, αν σε ένα τέτοιο ποτήρι σερβίρουμε μέχρι το χείλος ή αν πάμε σε ένα μεγαλύτερο ποτήρι, θα σερβίρουμε το κρασί μας σε σωστή θερμοκρασία και μέχρι να το στραγγίξουμε, το κρασί θα έχει γίνει χάλια. Έτσι, μικρότερο ποτήρι, το οποίο όπως πάντα να κλείνει λίγο προς τα πάνω και να το σερβίρουμε μέχρι περίπου το 1 τρίτο, ίσως λίγο παραπάνω. Το δεύτερο σημαντικό στοιχείο για να χαρούμε ένα ποτήρι λευκό κρασί είναι η θερμοκρασία σερβιρίσματος. Στην δυστυχώς, έχουμε μάθει να πίνουμε τα λευκά μας κρασιά πάρα πολύ παγωμένα. Σχεδόν σε θερμοκρασία μπύρας. Πολλές φορές βάζουμε και παγάκια μέσα. Έτσι, εγώ προτείνω, είτε είμαστε σε κάποιο εστιατόριο, είτε είμαστε σπίτι μας, να κάνουμε χρήση αυτού που λέμε σαμπανιέρα. Παίρνουμε τη σαμπανιέρα, τη γεμίζουμε με πολύ νερό και βάζουμε μέσα το πολύ 1 χούφτα ή 2 χούφτες παγάκια. Και περιμένουμε να λιώσουν αυτά τα παγάκια και να πάμε μετά να προσθέσουμε. Το λευκό κρασί πίνεται σε θερμοκρασία γύρω στους 12 βαθμούς, όπως είπαμε, που σημαίνει ότι ίσα-ίσα θα αρχίσουμε να νιώθουμε ότι το κρασί μαζεύει υγρασία από την έξω μεριά του ποτηριού. Όταν καταναλώνουμε το λευκό κρασί, πρέπει να νιώθουμε δροσιά, σε καμία περίπτωση να μην το νιώθουμε παγωμένο. Μόνο έτσι θα χαρούμε όλα του τα αρώματα. Και ένα τελευταίο στοιχείο που σχετίζεται με την κατανάλωση των λευκών κρασιών είναι ότι πολλοί μιλούν πως τα λευκά κρασιά, ειδικά τα ελληνικά λευκά κρασιά, πρέπει να καταναλώνονται όσο το δυνατόν πιο νέα. Αυτό είναι ένας μεγάλος μύθος. Έχω καταναλώσει στη ζωή μου ακόμα και μοσχοφίλερα 10 ετών και πιο παλιά, τα οποία ήταν εκπληκτικά κρασιά. Έτσι, σας παρακαλώ να πειραματιστείτε. Πάρτε φιάλες κρασιών από τη Σαντορίνη, πάρτε φιάλες από κρασιά από την ποικιλία Μαλαγουζιά, αφήστε τες σε ένα σχετικά δροσερό υπόγειο της πολυκατοικίας σας και μετά από 3 χρόνια να είστε σίγουροι ότι θα δοκιμάσετε εξαιρετικά κρασιά.